Λοιπόν, μαλάκες, σήμερα θα ξαναζήσουμε μεγάλες στιγμές. Θα παίξω Horror Night, ο ηγέτης. Ο Pac-Man είναι εντάξει? Pac-Man είσαι εντάξει! Βλάχο μου, θα της κάνουμε σχόλης, θα κάνει σαπ. Λέιρα! Άκου λίγο, εδώ είναι Horror Night και φωνάζουν. Βλάχα δεν είναι! Καθοδοποιημένη βλαχοδομούνα! Που τρώω χαβιάρι και τρως παπάρι. Βλάχα! Βλάχα! Βλάχα δεν είναι! Καθοδοποιημένη βλαχοδομούνα! Λέιρα! Που τρώω χαβιάρι και τρως παπάρι! Λευτεριάζεις η Σερκία! Βλάχα! Λέιρα! Λευτεριάζεις τα δίχωνα στη Γιάκη! Βλάχα! Σε ρωτάνε what's your name και απαντάς this is a dog. Βλαχάρα! Πού κοιτάω τώρα! Καλησπέρα. Θέλω να πάρει τα μέτρα. Έχει γραφείο τελετών και θέλω να πάρει τα μέτρα! Έχει ένα δόντι! Έχει ένα δόντι αλλά κάνει για 15! Έχει αφήσει τρύπα! Είσαι λέρα! Είσαι μια λέρα! Λεροειδές! Λερίτσα! Βλάχα! Βλάχα δεν είναι! Καθοδοποιημένη βλαχοδομούνα! Που τρώω χαβιάρι και τρως παπάρι. Βλαχάρα! Βλάχα! Βλάχα δεν είναι! Καθοδοποιημένη βλαχοδομούνα! Λέιρα! Που τρώω χαβιάρι και τρως παπάρι! Λευτεριάζεις η Σερκία! Βλάχα! Λέιρα! Λευτεριάζεις τα δίχωνα στη Γιάκη! Βλάχα! Σε ρωτάνε what's your name και απαντάς this is a dog. Βλαχάρα! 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 Κάτσε μωρέ μαλάκα, τελείωνε. Έλα, εσύ που βλέπεις. Πατουράκι δεν είναι τσάου. Έφυγε.